Γεια χαρά σε όλους και καλώς ήρθατε σε άλλο ένα βίντεο του καναλιού. Σήμερα παρέλαβα από το ταχυδρομείο κάτι το οποίο το περίμενα περίπου ένα μήνα. Από τότε που μας το ανακοίνωσε η DJI μέχρι και σήμερα που ήρθε, μάλιστα εχτες είχα μπει μέσα να δω τι γίνεται γιατί καθυστερούσε, αλλά τελικά ήρθε στο γραμματοκιβώτιο. Τι είναι αυτό που ήρθε? Τα αυτοκόλλητα για το C1 label. Όπως βλέπετε γράφει DJI Mini 4 Pro C1 Compliance Authentication Stickers. Είχα κάνει αίτηση επειδή το είχα κάνει legacy το drone για να μπορέσω να έχω στην εφαρμογή maximum υψόμετρο 500 μέτρα, έτσι ώστε αν θέλω να πετάξω σε κάποιο μέρος το οποίο έχει κάποιο λόφο και τα λοιπά να μπορέσω να το ανέβω και να μην έχω θέμα με τα 120 μέτρα από το σημείο απογείωσης, το οποίο μας περιορίζει στην περίπτωση του C0 label που έρχεται το Mini 4 Pro. Έτσι λοιπόν έκανα αίτηση για να το κάνω C1 ούτως ώστε να έχει label το drone και να μην είναι legacy. Θα μου πεις τι διαφορά έχει? Έχει κάποιες διαφορές. Μερικές διαφορές είναι ότι μπορείς να πετάξεις, αν είναι C1 μπορείς να πετάξεις και με τη μεγάλη μπαταρία χωρίς κανένα πρόβλημα. Βέβαια αν είναι C1 χρειάζεσαι Α1, Α3. Έχει συν και πλην, έτσι, έχει συν και πλην από legacy σε C1. Πρέπει να τα ζυγίσει κάποιος και να τα δει. Γενικότερα όμως εγώ ήθελα να έχει το drone label, να μην είναι χωρίς label legacy, γιατί ίσως και σε κάποιο πιθανό έλεγχο, λέμε τώρα, να είναι πιο εύκολη η κατάσταση όταν είναι με label. Πάμε λοιπόν να ανοίξουμε το φάκελο μαζί. Δεν τον έχω ανοίξει, θα τον δούμε μαζί ακριβώς τι γίνεται. Έχει αυτή την σακουλίτσα εδώ πέρα κλασική, η οποία ρε παιδιά δεν μου αρέσει καθόλου, δεν ξέρω γιατί είναι, τέλος πάντων. Και μέσα έχει ένα sticker το οποίο θα μπει στο εσωτερικό, θα το δούμε και εδώ πέρα, του drone, εκεί πέρα που είναι η μπαταρία, και αν το γυρίσω και από τη σωστή, αυτό εδώ είναι η ετικέτα C1 που λέει και το θόρυβο, είναι ακριβώς όπως είναι και στο Mavic 3 και στο Air 3. Πάμε να δούμε, εκτός από τις δύο αυτές ετικέτες οι οποίες πρέπει να αλλάχτούν, τι άλλο έχει μέσα ο φάκελος. Instructions, πολύ σημαντικό γιατί πρέπει να τις ακολουθήσουμε αυτές τις οδηγίες κατά γράμμα. Λέει ότι αφαιρούμε το παλιό αυτοκόλλητο, αφαιρούμε το αυτοκόλλητο από κάτω που λέει C0 και τοποθετούμε το καινούριο αυτοκόλλητο και τοποθετούμε και το καινούριο αυτοκόλλητο, εσωτερικά μάλλον είναι το καινούριο, και το καινούριο αυτοκόλλητο με το C1 label πίσω δεξιά, δηλαδή όπως το βλέπω εδώ κάπου. Φαντάζομαι αν το βάλετε και από την άλλη πλευρά δεν θα υπάρχει πρόβλημα, αλλά στις οδηγίες το λέει να το βάλουμε εδώ. Τι λέει? Drones Information Notices, και εδώ είμαι σίγουρος ότι θα λέει τις οδηγίες για τη C1 κατηγορία, και από ό,τι βλέπω το λέει σε όλες τις γλώσσες. Ψάχνω να βρω τα ελληνικά, κάπου θα μας έχουν και εμάς, δεν μπορεί. Ελληνικά, να είμαστε. Ως χειριστής δρόνου, όχι, τέλος πάντων, είστε υπεύθυνος για την ασφαλή πτυτική, και από κάτω λέει τι πρέπει να κάνεις, να δηλωθεί, αριθμός εκμεταλλευομένου κτλ. Τα έχουμε πει πάρα πολλές φορές μέσα στο κανάλι, και σε περίπτωση που έχετε και κάποια ερώτηση για αυτό μπορείτε να γράψετε από κάτω στα σχόλια και να σας απαντήσω. Λοιπόν, αυτά ήταν τα περιεχόμενα του φακέλου με το C1 label, και πάμε να δούμε λιγάκι, να σας εξηγήσω πώς προχωράμε από εδώ και πέρα. Ωραία, τα πήραμε, πώς προχωράμε. Έχουμε λοιπόν τα αυτοκόλλητα, ακολουθούμε κατά γράμμα τις οδηγίες. Όπως είπα και πριν, αφαιρούμε την παλιά εσωτερική, αφαιρούμε το C0 και τοποθετούμε την καινούργια εσωτερικά και την C1, και εν συνεχεία πρέπει να πάμε μέσα στην ιστοσελίδα της DJI και να στείλουμε φωτογραφίες, να ανεβάσουμε φωτογραφίες με αυτά τα καινούργια sticker, έτσι ώστε να προχωρήσει η διαδικασία του C1, και μετά από νομίζω 2-3 εργάσιμες στέλνουν και το χαρτί που λέει ότι πλέον το drone είναι C1 με τα συριακούς αριθμούς και όλα τα λοιπά. Πάμε λιγάκι να δούμε μέσα στην ιστοσελίδα της DJI τι πρέπει να κάνουμε ακριβώς. Αφού μπούμε στο My Service Portal, εδώ πέρα, και ουσιαστικά είναι στο service και repair και inquiry, εκεί πέρα που κάνουμε σε περίπτωση που έχουμε κάποιο πρόβλημα, εκεί πέρα που κάνουμε τη δήλωση για service. Αφού μπούμε λοιπόν μέσα στην ιστοσελίδα, κάνουμε login κανονικά τα πάντα, πηγαίνουμε κάτω και λέμε My Service Portal, one click, και βλέπουμε εδώ πέρα ακριβώς τι θα γίνει. Οπότε πατάμε Inquire Now και μας ανοίγει μία σελίδα εδώ πέρα όπου έχουμε
τι service έχουμε τώρα, τι γίνεται process, τι είχαμε κάνει στο παρελθόν κτλ. Τα email μας, ξέρω εγώ, όλες τις πληροφορίες. Εμείς θα πάμε εκεί πέρα που λέει Class Identification Applications. Μέσα εδώ λοιπόν θα δούμε ότι βλέπετε ότι έχω κάνει το Mavic 3 C1, έτσι, και πάνω βλέπετε ότι είναι το DJI Mini 4 Pro και γράφει το status, ενώ τα άλλα είναι application approved. Στο status του DJI Mini 4 Pro γράφει to be uploaded. Είναι αυτό που σας είπα πριν, ότι αφού τοποθετήσουμε τις ετικέτες, τα αυτοκόλλητα πάνω στον drone, πρέπει να βγάλουμε φωτογραφίες. Το έκανα στις 25 Πρώτου, οι ετικέτες μου ήρθανε νομίζω ναι, αν θυμάμαι καλά, 26 Πρώτου, 26 Δευτέρου, κάνανε ένα μήνα. Πηγαίνουμε μέσα, application number, και βλέπετε εδώ ότι υπάρχει ένα χρονοδιάγραμμα. Λέει application received, όποτε το έκανα, label shipped, όταν τη στείλανε, photos to be uploaded. Και είναι το τρίτο βήμα, το οποίο είναι και το τελευταίο από εμάς βήμα που θα κάνουμε, και είναι αυτό που πρέπει να κάνουμε για να προχωρήσει η αίτησή μας και να γίνει το DJI Mini 4 Pro C1 drone. Άρα κατεβαίνουμε προς τα κάτω και κάτω θα δούμε ότι υπάρχει ένα σημείο που λέει Upload Photos for Certification Application. Εδώ πέρα, Upload. Αν πάμε παρακάτω θα δούμε κάποιες οδηγίες, και αυτό που έχω να σας πω σε αυτή την περίπτωση είναι ότι πρέπει να βγάλουμε μία φωτογραφία η οποία θα δείχνει το αυτοκόλλητο C1 label που θα τοποθετήσουμε στην έξω πλευρά του drone, και άλλη μία φωτογραφία που θα δείχνει το καινούριο εσωτερικό αυτοκόλλητο που θα τοποθετήσουμε αφού αφαιρέσουμε το παλιό. Αφού βγάλουμε λοιπόν τις δύο αυτές φωτογραφίες, θα πατήσουμε upload, θα ανέβουν οι φωτογραφίες, θα πατήσουμε submit και εν συνεχεία θα προχωρήσει η αίτησή μας για να προχωρήσει και να γίνει το drone C1. Θα μας στείλουν το σχετικό έγγραφο σε 2 με 3 μέρες και εκεί πέρα τελειώνουν όλα. Πλέον δεν θα έχουμε θεματάκια με περιορισμούς κτλ. Χρειάζεται όμως Α1, Α3, αυτό να το έχουμε υπόψη μας και να τηρούμε τους κανόνες για την κατηγορία C1. Γνωστά πλέον πράγματα θεωρώ αυτά. Παρόλα αυτά, εάν υπάρχουν ερωτήσεις, μπορείτε να γράψετε από κάτω για να τις απαντήσουμε. Ευχαριστώ πολύ που ήσασταν για άλλο ένα βίντεο κοντά στο κανάλι. Like, subscribe, τα σχόλια σας από κάτω και τα λέμε στο επόμενο. Γεια χαρά!